Αφροδίτη ήταν στο διπλανό πάγκο, κοντά στα 10-15 μέτρα και γυρίζει και λέει πάμε τώρα 7-6, ο Χικμέτ θα κερδίσει τον Παναγιώτη και μετά παίζει Μπουσρά 8-6. Και το ακούω εγώ, γιατί εγώ παίζω με την Μπουσρά και γυρίζω και της λέω Αφροδίτη 8-6 Μπουσρά και μου λέει ναι. Και της λέω οκ και γυρίζω από την άλλη. Καταλαβαίνει αμέσως ότι αυτό που είπε το άκουσα και με πρόσβαλε. Εδώ η Αφροδίτη λέει για σένα αυτό, μετά λέει Μπουστράρια που είναι στην μετά Ιζαμάρα, τα λέει και να παίξουν. Τα μπέρδεψε. Και εγώ ακούω. Τα μπέρδεψε γιατί εγώ την άκουσα Ναι. και δεν περίμενα να την ακούσω που σου λέω. Και εγώ ακούω σαν Παναγιώτης ότι Παναγιώτης και Χικμέτ σίγουρη νίκη που μέχρι πριν 3 μέρες όλη η ομάδα μου λέγε Γιες πάρε εσύ το Χικμέτ γιατί μπορείς να τον κερδίσεις. Αυτό είναι το κακό. Αλλά δεν ήμουν ο πιο δυνατός παίκτης της ομάδας. Ναι. Αυτό είναι το κακό. Ο πιο δυνατός παίκτης της ομάδας ποτέ δεν αναφέρθηκε στο όνομά μου. Τώρα. Ξεκινάμε το δεύτερο γύρο των ματσαρισμάτων και προσπαθούμε να δούμε πού είναι η Ρία για να την επιλέξουμε. Και είδαμε ότι την πηγαίνανε κουτσένοντας στο γιατρό. Ξαφνικά χάνουμε και βλέπω τη Ρία όταν το σκόρ έφτανε στο τέλος και χόρευε όρθια, χτύπαγε τα πόδια της, τραγούδαγε. Και γυρίζω και της λέω Ρία, Ρία, τη φωνάζω και της λέω μπράβο, της λέω πολύ πονάς. Και εμένα αυτό με προσβάλλει. Και εννοείται ότι όταν κάτι με ενοχλεί θα το πω. Δεν θα το κρατήσω μέσα μου. Είναι υποκριτικό να το κρατήσω μέσα μου και να πάω να το πω σε άλλον. Θα το πω στη Ρία. Ρία, τι κάνεις, αφού υποφέρεις, πώς χορεύεις. Και της είπα ότι στον επόμενο αγώνα Σιλίας, την επόμενη μέρα, αν δεν παίξεις, θα πάρετε πέναλτι. Γιατί δεν γίνεται να πονάς και να χορεύεις. Δεν συνάδει το ένα με το άλλο. Όταν είσαι τραυματισμένος και πονάς, επαγγελματική απονεύρωση, δεν μπορείς να το πατήσεις το πόδι σου από κάτω, γιατί το έχω πάθει.